εξαιρέσεις που λέμε. Λοιπόν, ο πρόεδρος πήγε καλά παραλάβει το πρώτο βραβείο από το Field Day. Γι' αυτό δεν είναι εδώ, αλλά έστειλε μια γερία την προσωπία. Δεν έχω τίποτα άλλο. Ο σύλλογος η χρονιά που πέρασε, νομίζω ήταν πάρα πολύ φορτωμένη από το πρόγραμμα και πιστεύω ότι το ευχαριστηθήκαμε. Και με εκδηλώσεις που κάναμε μαζί με την ΕΡΒΕ και οι εκδηλώσεις που κάναμε μόνοι μας. Και είχαμε και διάφορα έτσι καινούργια αποκτήματα στο σύλλογο. Βγάλαμε επιτέλους την άδεια των αναμεταδότη. Τόσα χρόνια ήμασταν χωρίς άδεια πολύ. Δηλαδή ήταν μια χρονιά που πιστεύω καλή. Αυτό βέβαια θα το κρίνετε εσείς όταν θα έρθει η ώρα, κατά πόσο ήμασταν εντάξει. Τώρα πιστεύουμε μια χρονιά, όπως είπαμε και στη Γενική Συνέλευση, θα προχωρήσουμε πάλι με τον ίδιο ρυθμό. Εγώ αναλαμβάνω από μόνος μου, χωρίς να το συζητήσω με το υπόλοιπο ΔΣ, να πω στην ΕΡΒΕ ότι και φέτος το Χάμφες θα το κάνουμε μαζί. Γιατί θεωρώ οι ερωτευεστές ότι είμαστε ένα πράγμα. Δεν υπάρχει λόγος διαχωρισμού. Οπότε πριν μας το ζητήσετε εσείς, εγώ έχεις αντίρρηση κανονικά. Όχι. Δεν έχει κανένας δεν θα έχει αντίρρηση. Οπότε θα το κάνουμε πάλι μαζί και θα το οργανώσουμε όσο μπορούμε και πιο ωραίο. Και πιο καλύτερα. Αυτά να το μεταφέρετε στο Γιάννη. Αυτά. Χαίρομαι ιδιαίτερα που απόκτησα άλλον ένα ραδιοαεραστέχνη. Τώρα είμαστε τρεις στην οικοδομή. Είναι ο γιος μου στον πρώτο, είμαι εγώ στον πέμπτο και η κόρη μου. Τώρα αν βλέπω είναι η χαρά στο σάκ. Άντε μιλάμε, κορίτσια, θα κάνετε καμιά δουλειά. Λοιπόν, αυτές το βράδυ μαλώναμε ποιος θα κάτσει. Καιρός να κάνει και κότσι. Έτσι. Οπότε ο παπάς να δώσει λεφτά να κάνει και έτσι όπως πάει το πρόγραμμα του χρόνου θα έχουμε κάτω το στις 9, αν πάει όπως το θέλουμε. Άρα από εκεί θα μας μιλάει την Κρήτη. Αυτά, να κόψουμε την πίτα. Λοιπόν, γραμματέα θες να κόψεις εσύ. Γιατί? Εγώ θα μιλάω τα ψηλεγγάκια. Τώρα θα πρέπει να έχουμε και το μαραθώνιο. Πρέπει να οργανωθούμε κατάλληλα πάλι. Δεν θα έχουμε πάλι ψευκίδα και τα γνωστά, αλλά πάλι μαζί θα κάνουμε το μαραθώνιο και πάλι θα στήσουμε το ίδιο. Στο όνομα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος. Λοιπόν, το πρώτο κομμάτι θα το κόψουμε για τον Χριστό. Ναι. Πάλι θα έχουμε τα... Λοιπόν, το δεύτερο κομμάτι είναι σίγουρο. Θεωρώ το δεύτερο κομμάτι ότι πρέπει να το κόψουμε για το Δήμο Ευόσμου, μια και τόσα χρόνια μας παραχωρεί αυτόν τον χώρο, που αν δεν υπήρχε ο χώρος αυτός, δεν ξέρω και εμείς που θα ήμασταν. Οπότε ένα κομμάτι έστω τιμητικά, άσχετα που δεν μας ήρθε κάποιος εκπρόσωπος. Λοιπόν, το τρίτο κομμάτι είναι του συλλόγου μας. Το τέταρτο κομμάτι είναι της ΕΡΒΕ. Κόβω και υπάρχει και να ξέρει. Ένα μεγάλο. Να το πεις αυτό στο αυτό το κομμάτι θα το παραλάβει ο αντιπρόεδρος. Να είστε καλά, να έχετε υγεία. Να έχετε υγεία. Βγάλε και καμιά φωτογραφία. Να παίρνω δεν φωτογραφία. Αγκαλίτσα. Εντάξει, φτάνει. Το μαγεύει, θα βρούμε πάλι να λένε είναι στα μαχαίρια. Όταν με φωτογραφία θα κάνουν τον τρόλο να σφάζουν τα μαγερών. Υγεία να έχουμε, υγεία. Το επόμενο κομμάτι, για πείτε καμιά ιδέα εσείς. Το επόμενο κομμάτι για τον πρόεδρο. για τα μέλη, να το βάλουμε όλο όχι, όλοι μαζί είμαστε. Δεν είμαστε μαζί. Μπορεί το διοικητικό να πάει να αποφάσει να πάει καλά ο σύλλογος. Μπορεί να δείξει τα μέλη και να... Αυτό είναι για το δεύτερο σήμα του συλλόγου. Κάνω μοιρασιά εδώ πέρα να το Όλοι πάνε για τα μέλη. Σας κόβω κομμάτια. Θα σας κόψω μικρά. Λάρι, όλα πάτε. Να σας κόψω μικρά λοιπόν στο νησί. Κόψε.
η σενιόρα συνάδελφος. Λοιπόν, κόψε όσο μπορείς πιο πολλά. Άλλωστε το φλουρί θα είναι ένα βιετσέφ εδώ, είναι με τις λαχνούς. Η λαχνή είναι αυτή που κρατάτε στα χέρια σας, αλλά έχουμε και λαχνούς για τα μέλη που δεν ήρθαν λόγω του τριημέρου που φύγανε με τις οικογένειές τους. Παλικάρια, ελάτε πάρτε, να μην κάνουμε και το σερβιτόρο. Γιατί εγώ κόψτε εδώ και... Ο BBC είπε τα σερβίρει. Α, ναι, συγγνώμη, για τον Κουνάρο. Ήδη θυμάσαι καλά. Εγώ και μετά εγώ εξαφανίζομαι εγώ. Μοίρασε με τα διορτάκια. BBC σε μένα θα σερβίρεις τελευταίο σου παρακαλώ και θέλω να μεταΐσεις στο στόμα. Ωραίος ο Μάικ, μπράβο. Ο Μάικ, σωστός. Δεν φόρτισε. Δεν είναι για τον κόπο, Τάκη Φλουρί, δεν έχουμε δεν θα χάσουμε ακόμη ένα. Στημένο. Ωραία παιδιά, περάστε πάρτε, μην τρέπεστε. Δεν σας γράφουμε ότι τρώτε, μετά στο τέλος. Αυτή είναι.